Πραγματικότητα είναι το πρώτο ηλιακό αεροπλάνο, το οποίο αυτή τη στιγμή πραγματοποιεί ένα ταξίδι γύρω από τη Γη. Θα μας πει περισσότερα η Αγάθη Χριστοδουλίδη, η οποία βρίσκεται κοντά μας. Είσαστε διευθύνων σύμβουλος του οργανισμού Motivate Yourself. Σωστά. Σωστά. Και είσαστε έτσι για να σας γνωρίσουμε και λίγο ειδικοί στο να εκπαιδεύετε κόσμος το πώς να διαχειρίζεται το άγχος του σε στιγμές που υπάρχει έντονο στρες. Μάλιστα. Πώς να διαχειρίζεται το άγχος του, πώς να αυξάνει την αποδοτικότητά του, να μπορεί να συγκεντρωθεί, να έχει διάβγεια σκέψης, η οποία είναι πολύ σημαντική στη ζωή μας. Και πώς συνδέονται τώρα η ειδικότητά σας με την είδησή μας. Είσαστε μία εκ των συνεργατών του πιλότου, ο οποίος πιλοτάρει αυτό το αεροπλάνο, το Solar Impulse, και τον εκπαιδεύεται ακριβώς το πώς να διαχειριστεί το άγχος του, διότι είναι μια διαδικασία πολύ ψυχοφθόρα. Είναι μια διαδικασία η οποία, ας πούμε, ότι φτάνει στα άκρα. Οι συνθήκες στις οποίες βρίσκονται οι πιλότοι του Solar Impulse και συγκεκριμένα ο Bertrand Piccard, ο οποίος είναι ο ιδρυτής του Solar Impulse και ο chairman του project, λόγω του ότι περνούν πολύ ώρες πτήσεις. Δηλαδή, για παράδειγμα, πριν λίγες μέρες είχαν πτήσει από τη Χαβάη στην Καλιφόρνια, όπου ήταν 62 ώρες στο πιλωτήριο μόνος του. Το πιλωτήριο δεν έχει πίεση όπως έχουμε κανονικά όταν είμαστε στα αεροπλάνα. Έτσι, σε κάποια διαστήματα πρέπει να φορούν μάσκες οξυγόνου κλπ. Θα δούμε σε πολύ λίγο και εμείς τα πλάνα, έτσι, να δούμε αυτό το αεροπλάνο, γιατί τα βλέπουμε, είναι αυτό εδώ. Είναι αρκετά μεγάλο. Και είναι αυτό που έλεγα. Αυτά παρόμοια είμαι σίγουρη ότι όλοι πριν χρόνια τα είχαμε δει σε μια ταινία επιστημονικής φαντασίας. Με διάφορα σενάρια βέβαια. Γνωρίζαμε ότι υπάρχουν ηλιακά αεροπλάνα, αλλά μικρότερου μεγέθους και κάνανε πολύ πιο μικρές πτήσεις. Τώρα αυτό το αεροπλάνο πόσες ώρες μπορεί να είναι στον αέρα? Μπορεί να είναι ασταμάτητα στον αέρα. Θεωρητικά μπορεί να μείνει για πάντα στον αέρα. Δηλαδή οι κυψέλες, οι ηλιακοί συσσωρευτές τους οποίους έχει, μπορούν να λειτουργούν για πάντα, δημιουργώντας ενέργεια από τον ήλιο. Το πρόβλημα είναι ο πιλότος ότι δεν μπορεί να είναι για πάντα μέσα στο αεροπλάνο, καθώς είναι μόνος του. Παίρνει όμως περισσότερες ώρες να διανύσει μια απόσταση από τα κανονικά, από τα αεροπλάνα? Η μέγιστη ταχύτητα η οποία φτάνει είναι γύρω στα 90 χιλιόμετρα. Άρα είναι αρκετά αργό σε σύγκριση με τα αεροπλάνα σήμερα. Από την άλλη, μπορεί να είναι για πάντα στον αέρα. Άρα είναι κάτι πρωτοποριακό, είναι κάτι νέο. Κάνει το γύρο του κόσμου σήμερα μόνο με ηλιακή ενέργεια, χρησιμοποιώντας καθόλου καύσιμα. Δηλαδή κάτι το οποίο δεν καταστρέφει το περιβάλλον, ας το πούμε, κάτι το οποίο είναι ευεργετικό για το περιβάλλον. Και είναι το πρώτο βήμα, νομίζω, σε κάτι πολύ μεγαλύτερο. Φυσικά. Έχει ξεκινήσει πότε αυτό το ταξίδι, πριν πόσες μέρες? Έχουν ξεκινήσει από το Αμπου Ντάμπι πέρσι. Έκαναν το μισό γύρο του κόσμου, έφτασαν μέχρι την Χαβάη, κάνοντας επίσης τη μεγαλύτερη πτήση σε διάρκεια από την Κίνα στην Χαβάη και συνεχίζουν φέτος το άλλο μισό του ταξιδιού. Ξεκινώντας και πάλι από τη Χαβάη, 21 Απριλίου πέτασε ο Bertrand Piccard για να συνεχίσουν το ταξίδι και θα τελειώσουν στο Αμπου Ντάμπι. Απρόβλεπτη διάρκεια, γιατί είναι λόγω καιρού. Και περιμένουμε να περάσει και πάνω από την Κύπρο κάποια στιγμή. Φτάνοντας στο Αμπου Ντάμπι θα περάσουν κοντά τουλάχιστον από την Κύπρο. Όταν τους είχα ρωτήσει κατά πόσον υπάρχει περίπτωση να σταματήσουν στην Κύπρο, μου λέει τίποτα δεν είναι σίγουρο, αλλά είναι μια πιθανότητα. Τώρα όσον αφορά τους κινδύνους που υπάρχουν σε αυτές τις περιπτώσεις, γιατί εντάξει μπορεί να είναι πάντα στον αέρα, αλλά τι μπορεί να πάει στραβά σε αυτές τις περιπτώσεις και πού έτσι παίζεις ρόλο εσύ στο να μπορέσεις να βοηθήσεις εκεί είσαι σε επικοινωνία μαζί του καταρχήν? Καταρχήν, εγώ και ο συνειδητής της εταιρείας μας, της Motivate Yourself,
έχουμε ξεκινήσει εκπαιδεύσεις με τον Bertrand από την αρχή του χρόνου. Ναι. Είμαστε σε επικοινωνία εξ αποστάσεως, όπως επίσης ήμασταν στη Χαβάη μια εβδομάδα πριν από το ταξίδι του, προετοιμάζοντας τον για αυτόν το ταξίδι. Και κατά τη διάρκεια του ταξιδιού βρισκόμασταν στο κέντρο ελέγχου της αποστολής, το οποίο είναι στο Μονακό, όπου ήμασταν σε επικοινωνία κατά τη διάρκεια της πτήσης του. Σε όλη αυτή τη διάστημα πήγε κάτι έτσι στραβά που πρέπει να το χειριστείς, να τον βοηθήσεις για να και ο ίδιος να κρατήσει την ψυχραιμία του, ή όλα πήγαν καλά? Η προεργασία είναι το πιο σημαντικό. Έτσι βρισκόταν σε μια καταπληκτική κατάσταση συγκέντρωσης, ηρεμίας. Και αν κάποιος να πει τώρα τι του λες, δηλαδή του εξηγείς τι να κάνει σε περιπτώσεις έκτακτης ανάγκης, ή είναι απλώς για να κρατάει το μυαλό του? Όταν λες δηλαδή διάβγεια, τι εννοείς? Μπορείς να μας πεις λίγο περίπου τι περιέχουν αυτά τα σεμινάρια? Βεβαίως. Μιλούμε πάντα για καταστάσεις στις οποίες βρισκόμαστε, ναι, είτε νοητικά είτε συναισθηματικά. Ένα από τα μεγαλύτερα Ινστιτούτα στον κόσμο με το οποίο συνεργάζομαι, το Ινστιτούτο του HeartMath, ναι, ψάχνει ή ερευνά την σχέση μεταξύ καρδιάς και μυαλού. Και έχουν καταλήξει μετά από 20 και χρόνια έρευνας στο ότι υπάρχουν κάποιες καταστάσεις οι οποίες μας υποβοηθούν ούτως ώστε να έχουμε πρόσβαση σε κάποια κέντρα του εγκεφάλου τα οποία είναι χρήσιμα, και κάποιες καταστάσεις οι οποίες μας εμποδίζουν από το να έχουμε πρόσβαση σε αυτά τα κέντρα. Αυτό που λέμε ότι όταν βρίσκεσαι σε καρδιακή συνοχή, δηλαδή όταν ο εγκέφαλος και η καρδιά δουλεύουν μαζί σε συγχρονισμό, τότε μπορείς να έχεις διάβγεια, τότε μπορεί να έχεις συγκέντρωση, να θυμηθείς πράγματα για οποία π.χ. είχες μάθει πριν 3 χρόνια. Ή ένα πολύ απλό παράδειγμα. Φεύγεις από σπίτι, βιάζεσαι να φύγεις από το σπίτι, έχασες κάτι, δεν το βρίσκεις, έχεις ήδη καθυστερήσει, το μυαλό σου δεν δουλεύει. Δεν μπορείς να θυμηθείς που έβαλες τα κλειδιά, τα γιαγιά, οτιδήποτε ψάχνεις. Γιατί βρίσκεσαι σε μια κατάσταση όπου τα κέντρα δεν έχεις πρόσβαση σε συγκεκριμένα κέντρα του εγκεφάλου. Η καρδιά τι ρόλο παίζει με τον εγκέφαλο? Επειδή αυξάνονται ίσως οι παλμοί, πώς συνδέεται? Η καρδιά είναι πάντα συνδεδεμένη με τον εγκέφαλο, και συγκεκριμένα η καρδιά στέλνει περισσότερα μηνύματα στον εγκέφαλο από το εγκέφαλο στην καρδιά. Κάτι το οποίο στη σημερινή κοινωνία έχουμε ξεχάσει, αλλά είναι κάτι το οποίο έχει ανακαλυφθεί από το 1800. Άρα τα μηνύματα όλα αυτά που έρχονται από την καρδιά επηρεάζουν τα κέντρα του εγκεφάλου. Και έτσι, γιατί είναι πολύ ενδιαφέρουσα έτσι, η ειδικότητά σου, τι μπορούμε να κάνουμε εμείς εκείνη τη στιγμή που έχουμε χάσει τα κλειδιά μας ή που φοβόμαστε, τι μπορούμε να κάνουμε για να μπορέσουμε να ηρεμήσουμε ή να θυμηθούμε ότι αν ξεχάσαμε τα κλειδιά μας, ή να αντιμετωπίσουμε ήρεμα μια κατάσταση? Το πιο απλό και το πιο εύκολο είναι η αναπνοή, η οποία είναι ζωτικής σημασίας σίγουρα και πολύ υποβοηθητική στο να εξισορροπήσει αυτήν τη σύνδεση της καρδιάς και του μυαλού. Δηλαδή, αν σταματήσεις για 1 λεπτό και ξεκινήσεις να εισπνέεις και να εκπνέεις πιο αργά από ό,τι εισπνέουμε και εκπνέουμε. Για παράδειγμα, θα εισπνεύσουμε για 5 δευτερόλεπτα και θα εκπνεύσουμε για 5 δευτερόλεπτα. Αυτό θα βοηθήσει ολόκληρη τη φυσιολογία, ολόκληρο το σύστημά μας να ηρεμήσει, και έτσι θα μπορούμε να έχουμε πρόσβαση και στα ανώτερα κέντρα του εγκεφάλου μας, ούτως ώστε να μπορούμε να θυμηθούμε πράγματα, να σκεφτούμε διαφορετικά, να μην... Αν γενικά είμαστε σε κατάσταση ήρεμη, πάλι λειτουργεί το θέμα της αναπνοής? Ανάλογα τι σημαίνει. Γιατί πολλές φορές είναι αυτό που λέμε, οι σκέψεις, όταν έχεις πολλά πράγματα, σκέφτεσαι πολλά πράγματα. Ναι. Γιατί νιώθεις εσύ ότι είσαι σε ήρεμη κατάσταση, απλώς γενικά έχεις βαρύνει τον εγκέφαλό σου με πάρα πολλά προβλήματα που γι' αυτό το λόγο ξεχνάς, δεν μπορείς να συγκεντρωθείς. Πάλι λειτουργεί δηλαδή το να σταματήσουμε να ηρεμήσουμε και να αρχίσουμε να αναπνέουμε, θα επανέλθει ο εγκέφαλος μας και θα αρχίσει να λειτουργεί πάλι? Μάλιστα. Όταν είσαι σε κατάσταση καρδιακής συνοχής, μπορεί να έχεις σκέψεις, αλλά ο τρόπος που αντιλαμβάνεσαι αυτές τις σκέψεις είναι διαφορετικός. Δηλαδή, δεν σε παίρνει, ας πούμε, δεν αγχώνεσαι, δεν νιώθεις αυτήν την είτε εκνευρισμό είτε οποιοδήποτε άλλο συναίσθημα το οποίο είναι πολύ έντονο που σε εμποδίζει να δεις καθαρά. Όταν βρίσκεσαι σε αυτήν την κατάσταση, τότε μπορείς να δεις ή να ακούσεις τις σκέψεις σου από, ας πούμε, μια απόσταση. Δηλαδή, να μην είσαι μέσα στην κατάσταση, αλλά λίγο προς τα έξω, έτσι να δεις πιο αντικειμενικά.
αν θέλετε, αυτά μας λες πράγματα που εγώ τουλάχιστον δεν τα ήξερα, και ειδικά το ρόλο που παίζει η καρδιά στη λειτουργία του εγκεφάλου και ότι στέλνει μηνύματα. Εμείς θεωρούσαμε ότι είναι ο εγκέφαλος που κάνει αυτή τη δουλειά. Τώρα, έτσι, για να επανέλθουμε, διότι δεν ξέρω, βλέπεις και άλλο, οποιοδήποτε ασθενής μπορεί να έρθει. Να σας πω ότι η Αγάθη έχει σπουδάσει νομική. Νομική και πολιτικές επιστήμες. Και πολιτικές επιστήμες, και κατέληξες. Και κατέληξα εδώ. Στην Κύπρο αυτό υπάρχουν αυτές οι ειδικότητες? Είναι κάτι νέο. Κάποιος θα λέει είναι ο ψυχολόγος, αλλά νομίζω αυτό είναι κάτι διαφορετικό. Είναι κάτι διαφορετικό, είναι κάτι νέο. Είναι κάτι το οποίο είναι, ας το πούμε, πιο γενικό. Έχει να κάνει με την ενδυνάμωση του ατόμου να το κάνει ο ίδιος, έτσι. Δεν είναι πας σε κάποιον να σε βοηθήσει, να το κάνει για σένα ή να καταλήξει σε κάποιο συμπέρασμα. Είναι μια διαδικασία στην οποία μαθαίνεις να βοηθάς τον εαυτό σου ή να διαχειρίζεσαι μόνος σου τις διάφορες καταστάσεις που σου προκύπτουν καθημερινά. Και γίνεται εύκολα, δηλαδή, σου έχει τύχει να έχεις ανθρώπους οι οποίοι είχαν αυτό το πρόβλημα και τελικά να κατέληξαν μακροχρόνια να χειρίζονται όλα τα θέματα της δουλειάς, τα προσωπικά? Διότι αυτό, νομίζω, ο καθένας μπορεί να το καταλάβει, έχει να κάνει και με την υγεία μας. Ναι, σίγουρα, σίγουρα. Επηρεάζει απίστευτα την υγεία μας. Είναι αυτό που λέμε η διαχείριση του άγχους. Ναι. Πέρα από τις αναπνοές, υπάρχει κάτι άλλο που μπορούμε να κάνουμε? Υπάρχουν διάφοροι τρόποι. Το πρώτο σημαντικό είναι το να γνωρίζουμε ή το να είμαστε, το λέμε στα αγγλικά, aware, να είμαστε συνειδητοί για το τι νιώθουμε ή το σε ποια κατάσταση είμαστε. Κάτι που στη σημερινό τρόπο ζωής, που είναι τόσο γρήγορος, ξεχνάμε. Ξεχνάμε να δούμε ή να προσέξουμε τον εαυτό μας. Τι νιώθω, πώς είμαι. Τελειώνεις, πας στο σπίτι το βράδυ και νομίζεις ότι κατάλαβες πότε πέρασε η μέρα, τι έκανες. Ακριβώς. Αυτό που λες, να ζεις την κάθε στιγμή. Να είσαι εκεί, παρόν, την κάθε στιγμή. Όταν είσαι παρόν την κάθε στιγμή. Και η αλήθεια είναι ότι έτσι γίνεται. Δηλαδή, αν κάποια στιγμή από μόνο σου είναι σαν όχι να βγεις από το σώμα σου, απλώς σκέφτεσαι, είμαι εδώ, κάθομαι και κάνω εκπομπή. Να μην το κάνεις απλά αυτόματα. Όλα να γίνονται αυτοματοποιημένα. Να γίνονται και να το συνειδητοποιείς ότι είμαι αυτή τη στιγμή και γίνεται αυτό το γεγονός στη ζωή μου. Και να το επεξεργάζεσαι και μέσα στον. Ακριβώς. Τη φιλοσοφία την έχω πιάσει. Τώρα στην πράξη δεν ξέρω. Εσύ είσαι πάντα τόσο ήρεμη όσο είσαι σήμερα? Προσπαθώ να διαχειρίζομαι. Έχω μάθει να διαχειρίζομαι τον τρόπο που αισθάνομαι, είτε όταν αντιληφθώ ότι νιώθω έντονα, είτε άγχος, είτε οτιδήποτε. Έχω μάθει τρόπους να το διαχειριστώ. Ναι. Τώρα δεν ξέρω αν εμπίπτει στην ειδικότητά σου, αλλά αυτό συναντάμε πολύ σε γονείς που έχουν να διαχειριστούν τα παιδιά, έχουν να κάνουν πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Έχεις λύση και γι' αυτό? Λόγω του ότι είμαι και εγώ μητέρα και γνωρίζω πόσο μεγάλη πρόκληση, ας το πούμε, θετική πρόκληση είναι να έχεις παιδιά, σίγουρα βοηθά. Γιατί πιάνεις σε κάποια φάση τον εαυτό σου, όταν χάσεις σε εισαγωγικά τον εαυτό σου, ότι είτε συμπεριφέρθηκες με τρόπο ο οποίος δεν ήταν ο καλύτερος στη συγκεκριμένη στιγμή, είτε ότι θα μπορούσες να διαχειριστείς μια κατάσταση διαφορετικά. Έτσι, χρησιμοποιώντας αυτές τις τεχνικές ή αυτούς τους τρόπους, απολαμβάνεις περισσότερο τον εαυτό σου και τα παιδιά σου κατά όλη τη διάρκεια και τα συναισθήματα που Δηλαδή, πάλι λειτουργεί αυτό το θέμα των αναπνών, δηλαδή σταματάς να συνειδητοποιήσεις τι κάνεις, ότι φώναξες, ότι είμαι εδώ, ότι είμαι κουρασμένη, αλλά και τα παιδιά μου έχουν κάποια δίκαια. Δηλαδή, κάνεις μια συζήτηση με τον εαυτό σου μέχρι να ηρεμήσεις. Και θα έρθει από μόνο του, νομίζω, εκεί το πώς θα το διαχειριστείς. Προσεγγίζεις διαφορετικά τα παιδιά σου. Όταν αντιληφθείς ότι ναι, είμαι κουρασμένη, δεν έχω τις αντοχές τις οποίες έχω το πρωί, ας το πούμε, και ναι, μπορώ να προσεγγίσω διαφορετικά τα παιδιά μου και η ανταπόκριση από τα παιδιά είναι διαφορετική. Ωραία. Έτσι, κλείνοντας, νομίζω πήραμε πολύ χρήσιμες συμβουλές. Να πάμε πίσω στο θέμα του ηλιακού αεροπλάνου. Αυτή η ειδικότητα, λοιπόν, είναι πολύ σημαντική για τους πιλότους. Ειδικά, θεωρείς ότι θα έπρεπε όλοι οι πιλότοι να κάνουν αυτά τα σεμινάρια ή τα κάνουν? Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό για τον οποιοδήποτε. Τα σεμινάρια μας και τα προγράμματά μας τα κάνουμε σε εταιρείες, σε άτομα συγκεκριμένα. Για παράδειγμα, δουλεύουμε με την ομάδα του Solar Impulse, δουλεύουμε με τον Bertrand Piccard. Περνούν πολύ προκλητικές καταστάσεις, δεν κοιμούνται καθόλου κατά τη διάρκεια των πολυωροπτήσεών τους. Έτσι, είναι, ας το πούμε... Γιατί δεν κοιμούνται, μπορούν να αλλάξουν, να κοιμηθούν?
Είναι μόνο ένα άτομο ένα άτομο στο είναι. αεροπλάνο, το οποίο δεν μπορεί να κοιμηθεί περισσότερο από 20 λεπτά, ούτως ώστε εάν γίνει κάτι να μπορέσει να επανέλθει και να αναλάβει τον έλεγχο του αεροπλάνου. Άρα, Γιατί δεν ήταν δύο και να... Γιατί δεν τους χωράει, το πιλωτήριο είναι φτιαγμένο μόνο για ένα άτομο και είναι τόσο ελαφρύ το αεροπλάνο για να μπορεί να πετάει ή να διατηρεί την ενέργεια. Άρα εδώ, επειδή θέλουμε να στείλουμε και ένα μήνυμα περιβαλλοντικό, ότι αυτό το αεροπλάνο θα μπορέσει κάποια στιγμή στο μέλλον να αντικαταστήσει το συμβατικό αεροπλάνο που γνωρίζουμε τώρα, που λειτουργεί με καύσιμα. Όμως υπάρχουν κάποια προβλήματα που πρέπει να λυθούν. Ας πούμε, οι επιβάτες δεν μπορούν να μην παίρνουν αποσκευές. Άρα θα είναι κάποια προβλήματα τα οποία ή θεωρείς ότι δεν μπορεί, θα πρέπει αυτά τα αεροπλάνα να έχουν συγκεκριμένο βάρος, θα είναι ένας πιλότος και τελείωσε. Θεωρώ ότι είναι το πρώτο βήμα για ένα καλύτερο μέλλον, ας το πούμε, για ολόκληρο τον πλανήτη. Δηλαδή, χρησιμοποιώντας ηλιακή ενέργεια ή οποιαδήποτε άλλη ανανεώσιμη πηγή ενέργειας. Θεωρώ ότι τα αεροπλάνα θα εξελιχθούν. Είναι το πρώτο αεροπλάνο ηλιακής ενέργειας που κάνει το γύρο του κόσμου. Έτσι, θεωρώ ότι είναι το πρώτο βήμα. Είναι πρωτοπόρη σε αυτό και το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί από όλες τις εταιρείες οι οποίες ασχολούνται με την αεροναυπηγική και να χρησιμοποιηθεί ούτως ώστε να παράξουν τέτοια αεροπλάνα ώστε να είναι ικανοποιητικά για τα δεδομένα τα οποία χρειαζόμαστε σήμερα. Φυσικά και είναι και κάτι το οποίο δεν το κάνουν και τυχαία, διότι έχουμε λάβει πολλά μηνύματα για την καταστροφή της φύσης και τις συνέπειες που θα υπάρξουν για όλους μας. Οπότε είναι καιρό σιγά σιγά να αρχίσουμε να κινούμαστε σε άλλες κατευθύνσεις πριν βρεθούμε πρώτε τελεσμένο γεγονότων. Έτσι είναι. Αγάπη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και για τις συμβουλές σας. Ξανά έχουμε να ανοίξουμε αυτό το θέμα. Σε ευχαριστούμε. Να σε